Βαγγέλη, όταν το φέρνεις, κάνουν πλάκα με την φράση «Μήπως σου κάει και στο ψήσιμο». Μήπως σου κάει και στο ψήσιμο. Το black beef, black chicken, ίσως. Αυτά θυμίζουν ροκ συγκρότημα. Chili peppers. Όταν τα παραγγέλνουν, σε ρωτάνε αν θα μεθύσουν. Τα γυροσφινάκια, σίγουρα. Όταν τα παραγγέλνουν αυτά, σε ρωτάνε αν θα βλέπουν δράκους αφού τα δοκιμάσουν. Τα μανιτάρια σχάρας. Όταν το θέλουν, λένε βάλε και λιγάκι από αυτό δίπλα για να γλιστράει. Σως μουστάρδας. Άλλο. Σως γιαούρτι. Όχι. Τζατζίκι.